μόνος μου. Ναι, τι. Τώρα τα guys μας βλέπουν, δες. Ναι, είμαι καλός. Όσοι βλέπουν τώρα που παίζουν. Ακριβώς. Άμα προχωρείς θα είναι καλός. Θα είσαι ο πρωί στις 3. Όλοι έχουν φύγει. Μπρο μου μόλις βγήκες από το κύκλο. Πίσω σου, πάμε τρέχα. Ωρε, πού το βρήκες μοβ, χρυσό μοβ. Μοβ, χρυσό, μοβ, πράσινο, μυθικό. Πού το βρήκες όλο. Είναι καλά έκανα διορθώτηκα. Ναι, καλά έκανες. Γιατί, άκου, μία βαράς το ένα μετά από το άλλο, μετά το άλλο, μετά το άλλο. Και το άλλο που πήρα το μου ή όχι. Mr. Buildings down the you always give them as good. You always give them as good. Ποιον? Ναι, ναι, ναι. Όχι. 44 τώρα μου είναι μόνο. Όχι, πετάει σφαίρες. Σου πέταξε σφαίρες για το SMG σου. Πάρτες. Πώς σου έδειξε. Άλλο σπινοσύνη. Για κάτσε. 30 μόνο. Τι μου τσάρα. Θα σε μαζέψω άλλα ηλιά. Χρυσά. Είναι τώρα πάνε κάτω. Μα πάω να χέσω. Τι? Άργησες ηλιά. Τι άργησα. Πλάκα έκανα, δεν πάω. Ηλιάνα Κατουρίκη, πήγες. Όχι. Τίποτα. Τι κάνεις. Καλά εσύ. Τι γίνεται. Ναι, Γιάννη. Ηλιά, θα πάρω Και εγώ θα πάρω κολλή στο στάντο. Guys, μισό λεπτό. Μπαμ, μπουμ, μπα, μπα, μπαμ. Μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπαμ, μπαμ. Μπαμ, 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 μπαμ. Ντουμ. Ντουμ. Ήρθα. Oh my god, I saw this bridge. Oh my catness. Oh my Nescafe cat. Oh my Nescafe cat. Γιατί?
καΐου. Να σας πω κάπου. Θα ήθελα να σας πω ότι το τάμπλετ μου έσπασε πριν λίγο το λίγα. Γι' αυτό ακούγεται ένα... Όχι έτσι, έκανε. Κάπως έτσι. Πάμε, φρέσκος μας καράμε. Και τούτη τη βραδιά, 1, 2, 3 και έβραζαμε μωρέ, έβραζαμε μωρέ. Γίλι, φρέσκος με σκαμπίλι. Μαμά, πήγε πάνω πολύ ψηλά. Ποιος? Το κατουριμά. Έξω από το μπάνιο πήγε μαμά. Μαμά τα αλήθεια, καλά λέει. Όχι μαμά, έχω κι άλλα. Τι να τελειώσω? Α, έλα εντάξει, έλα. Μόνο για σένα μας κάνει. Κρύο. Έχει κρύο. Πάρα πολύ. Τόσο κρύο που δεν μπορείς να κάνεις. Για να δω. Ποια αυτή. Πάνω. Τι. Η άλλη πάνω. Αυτό το όνομα είχε. Η άλλη πάνω. Τι. Ναι. Εσύ α, λες και δεν το ξέρουμε. Ναι, πού είναι. Ναι, όμως, εκεί που τα άφησα, πού? Ανάτι. Είναι φτιαγμένα. Έλα. Βλέπεις, ναι. Για να βόλεψε. Ναι, σε παρακαλώ, τελειώ. Δίσου. Μα δεν σε εδώ. Θέλω, δεν μπορώ να το πω. Έλα. Ναι, καλά. Yes, okay. Μα, το φαΐ που είναι? Δεν μπορώ να παίξω. Με δεις 5 μεγάλοι για να παίξεις. Τι λες ρε? Τι στον υπολογιστή μου 5 μεγάλους θα μου δίνεις αν είναι. Ένα μεγάλο. Ναι, να στις δώσω αλλά
Αλλά και εσύ θα μου δίνεις 100. Αν το πας έτσι. Πόσο κάνει? Α, θα μου πεις μια μεγάλη. Φέρτε. Πού είναι? Τι χρώμα είναι? Μπλε. Είναι από τη Σιλία Νεμπά. Ευχαριστώ. Εδώ, Σιλία! Μόνο τον Έιδη θέλει. Όχι! Αλλά. Να τους δω. Και πήραμε κοντέψει το νέο. Γιατί δεν μου πήρε. Δεν σπάς ρε Κυριάκο, δεν σπάς. Παίρνει μου λίγο. Δεν σπάς. Αφροδίτη. Είχαν και δύο μεγάλες μου. Κύριε Μεγίας. Ναι παλιά. Ρωμού, λέω για το τσέρι. Γιατί κλέβεις πράγματα. Εγώ τις πήρα. Τις έβαλα κάτι. Αν με τους θα σε δώσω μια δάχτυλα. Εντάξει, είναι ένα σκουρό μες στο καπέλο. Τόσο χαζός είσαι. Δεν ξέρω. Φέρτε Κυριάκο. Όχι, δεν τις έχω. Κυριακό, αν γελάσεις, σημαίνει ότι τις έχεις. Γέλασε. Αν γελάσεις, σημαίνει ότι τις έχεις. Γέλασε. Γιώργο, γελάει. Τις έχεις. Τις έχεις. Τώρα θα μυρίσεις την Αδείο.